OG Vlog εδώ πέρα και σήμερα έχουμε ένα βίντεο. Σήμερα έχουμε 20, θα φτιάξω τα μεριά μου, 24 ώρες στο δωμάτιο. Στη συνέχεια θα έχουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα που θα κάνουμε. Θα κάτσουμε το αυτοκινητάκι μου που πάει με 55 χιλιόμετρα. Ναι, ένα αυτοκινητάκι που πάει με 55 χιλιόμετρα. Ναι, ξέρω, είναι τρελό, 55 χιλιόμετρα. Ναι. Και πάμε να ξεκινήσει το βίντεο. Είχε να πω κάτι. Όποιο ξαναέρθει θα τον βαρέσω. Χάιντε. Παιδιά, τους φώναξα να μην, γιατί θα τους σκοτώσω. Παιδιά, έχουμε Παντόρα, το καλύτερο αφού μπαντάμι. Παντόρα. Ξέρω, ένα τρελό. Παιδιά, κάτσε να περάσει άλλα κάποια λεπτά. Θα ξαπλώσω λίγο στο κρεβάτι. Ναι, θα ξαπλώσω. Λάγιας. Θα κοιμηθώ για περίπου μια ώρα και θα ξυπνήσω και θα κάνουμε το αυτοκινητάκι. Παιδιά, μόλις ξύπνησα πριν 3-4 λεπτά και για να ξυπνήσω καλά, να τι είχαμε να κάνουμε, νομίζω να κάνουμε το αυτοκινητάκι. Παιδιά, πείτε μου κάτω στα σχόλια τι είχαμε να κάνουμε. Ναι, δεν θυμάμαι τι σας είχα πει γιατί κοιμήθηκα και δεν θυμάμαι τίποτα. Ναι, γι' αυτό πείτε μου κάτω στα σχόλια τι είχαμε να κάνουμε και εγώ. Πείτε μου. Αν ξέχασα να σου πω να βάλετε ένα like, μια εγγραφή, άμα σας αρέσουν τέτοια και άλλα βιντεάκια. Ναι, όπως σας είχα πει, άμα φτάσουμε τους 1 εκατομμύριο εγγραφές, δεν θα κάνω το δικό μου παιχνίδι, αλλά θα σας δείξω την εφαρμογή να κάνετε κι εσείς δικιά σας, δικό σας παιχνίδι και να παίζετε. Και μπορούν να το παίζουν χιλιάδες άτομα. Ναι, εκεί μέσα μπορείτε να το παίξετε χιλιάδες άτομα. Θα σας το δείξω άμα φτάσουμε 1 εκατομμύριο. Ναι, θέλω να φτάσουμε πάρα πολύ 1 εκατομμύριο. Σας παρακαλώ. Μου είπατε, ναι. Σας παρακαλώ να φτάσουμε τους 1 εκατομμύριο εγγραφές για να σας δείξω το πώς να κάνετε τη δικιά σας εφαρμογή. Ναι. Νομίζω να σας δείξω το αμαξάκι, ναι. Να σας δείξω το αμαξάκι. Από εδώ το αμαξάκι. Το ανοίγουμε. Από εδώ το αμαξάκι. Να το ανοίξουμε. Εδώ. Μάλλον. Θα ανοίξουμε και το τηλεκοντρόλ. Είναι έτσι. Ούπα! Να με πατήσει! Θέλω να σας δείξω τώρα κάτι. Βλέπετε? Ελπίζω να βλέπετε. Κάνει αυτό το πράγμα. Βλέπετε πώς πάει. Θα βάλουμε κάπου την κάμερα για να δείχνει. Εδώ πέρα κάπου θα βάλουμε την κάμερα. Να το τέτοιο. Εγώ θέλουμε προς εδώ να δείχνει.
Βλέπετε. Μπορείτε να πάει όλα μέσα. Να το κάπου εκεί είναι. Έλα! Έρχονται κάθε μέρα εδώ μέσα. Να το. Δεν κάνω για σας. Εκεί πέρα είναι. Οπα. Εδώ. Κοιτάξτε. Εντάξει, πάμε να το πατήσω λίγο. Να δείτε ότι είναι όντως το τηλέφωνο. Βλέπετε, ανάβει και το φωτάκι. Ναι. Παιδιά, είναι βαρύ. Να προσέχετε με αυτά τα αυτοκίνητα που πηγαίνουν να... Εκεί, ναι, σε ευχαριστώ Μαξάκι. Ευχαριστώ Μαξάκι. Ναι, εκεί είναι. Να είμαι κι εγώ εδώ πέρα. Ας να έρθω από εδώ πέρα. Να δείχνετε και εγώ. Γεια. Παιδιά, ένα λεπτάκι. Παιδιά, ένα λεπτάκι. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, ένα like, μία εγγραφή, να φτάσουμε τους 1 εκατομμύριο εγγραφές. Σας παρακαλώ, και θα σας δείξω την εφαρμογή πώς να κατεβάσετε, πώς να φτιάξετε δικό σας παιχνίδι. Άμα θέλετε να φτιάξετε δικό σας παιχνίδι και να το παίζουν εκατομμύρια άτομα, φτάσαμε 1 εκατομμύριο. Άμα δεν θέλετε, μην με φτάσετε τους 1 εκατομμύριο. Άμα όμως θέλετε και να μάθετε πώς, σας παρακαλώ, 1 εκατομμύριο είναι, πόσο δύσκολο πια να είναι, και 100.000 να είναι, και 1 εκατομμύριο να είναι, καλύτερα για να σας διευκολύνω 1 εκατομμύριο. 100.000. 100.000 μια χαρά. Νομίζω ότι μπορούμε να μαζέψουμε 100.000 συνδρομητές για να κάνουμε το παιχνίδι. Θα σας δείξω την εφαρμογή από ένα άλλο κινητό. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Ένα like, μια εγγραφή, μην μπείτε. Και bye bye guys.